Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Είμαι εδώ παρέα με τον Τζούλι. Και σήμερα τι θα κάνουμε, φίλε, ξέρεις? Θέλω να δοκιμάσουμε τις δύο πιο γνωστές πίτσες και να συγκρίνουμε μεταξύ τους ποια είναι καλύτερη. Για μένα πιο γνωστές είναι η Domino's και η Roma Pizza. Δεν ξέρω για σένα, για τα παιδιά ποιες είναι, αλλά εμείς αυτές θα δοκιμάσουμε. Κι άμα θέλουν. Δεν ξέρω να έχεις φάει. Ούτε καν. 3 μέρες. Πάμε να παραγγείλουμε. Έχεις την εφαρμογή εσύ για να παραγγείλουμε από ξεχωριστά? Δεν την έχω έτοιμο, να πρέπει να την κατεβάσω. Πάρε το τίμα. Περίμενε. Όλη μέρα τρώει. Γεια σου, Ρίζα. Θα παραγγείλουμε ίδια πράγματα και από τις δύο εταιρείες. Μαγαζιά βασικά. Και θα συγκρίνουμε ποιο είναι καλύτερο. Domino's εσύ, Ρώμα εγώ. Επιλογές. Λοιπόν, εγώ λέω να πάρουμε special. Μαργαρίτα. Μαργαρίτα. Πεπερόνι. Πεπερόνι, εννοείται. Και επειδή χωράει στο budget, λέω πέρα από πίτσα να πάρουμε και κανένα καλτσόνε, κανένα πενιρλί, καμιά μακαρονάδα, να δούμε τι έχουνε. Ή καμιά πίτσα με ανανά. Πίτσα με ανανά για τζούγες. Σίγουρα. Έχεις καμιά αλλεργία με καμιά πιπεριά? Βάλτε όλα μέσα. Βάλτε όλα μέσα. Οπότε μια special ok. Πεπερόνι με τι σαλάμι θέλεις? Γιατί έχει επιλογές. Δες, επιλέγεις σαλάμι. Μία μαργαρίτα. Εδώ πέρα έχει παραδοσιακή, Thailand style, λεπτή, τραγανή. Παραδοσιακή. Ναι, classic. Traditional είμαστε εδώ πέρα. Εδώ πέρα, μπρο, δεν έχει πεπερόνις και τέτοια. Έχει, πρέπει να γράψεις. Βρήκα. Μπράβο. Πάρε καλά, έχουμε και εσένα. Ναι. Άρε κόγια, με έχασες. Στον έβαγα. Τρίτε και εσένα δικό σαν Τζούλι. Έτσι, δεν είναι η μαργαρίτα. Μήπως την έχει κλασική ρε. Δες, all time classic. Σου δίνω ένα λεπτό να τη βρεις. Σου δίνω μία με σάλτσα ντομάτας και γκούντα. Αυτό δεν είναι? Ό,τι είναι. Στεναχωρημένη. Πιο πολύ σαν χατσαπούρι μοιάζει πιο πολύ παρά μαργαρίτα. Λες να πάμε και vegan. Τι vegan? Τι vegan. Με wagyu θα πάμε. Γιατί έχει με wagyu? Εδώ πέρα έχει πάστα. Πάστα. Σπαγγέτι special φούρνο, καρμπονάρα φούρνο, ναπολιτάνα. Για να σου πάει ναπολιτάνα. Βάζω ένα ζυμαρικό, βάζεις και εσένα. Με κάτι τυρίστικο. What? Τυρίστικο. Τυρίστικο. Με τυριά. Άιντε μάλε. Τσίζι. Κάντε το αυτό meme, κάντε τη φάτσα του Θεοχάρη. Τυρίστικο. Τι άλλο να πάρουμε? Σε γλυκό. Ζυμαρίστικο. Τρελάθηκε. Πεινάει. Τι άλλη επιλογή έχει εκτός από πιτσικά? Πασατζίλα chicken. Κεσαντίγια ρε, κεσαντίγια κουεσαντίλα. Άντε για ρε κουεσαντίλα. Σε ψάχνουν οι Μεξικανοί. Τροπικά, Λατίνα. Λοιπόν. Άντε ρε αγόρι μου. Περίμενε, δεν ξέρω πώς. Και κάνεις 2 ώρες εδώ πέρα να παραγγείλεις. Περίμενε. Μας δίνεις 1 ώρα εδώ πέρα καθυστερείς με την παραγγελία. Περίμενε ρε μπρο. Το καλό πράγμα αρκεί. Ρε σε ο ανανάς είναι στην πίτσα με τη σοκολάτα. Δεν μπορεί να είναι με το. Όχι και σαλμυρί. Την έχει και σαλμυρί. Σίγουρα. Πού το έχει δει αυτό το όνειρο η δικιά σου? Τη σοκολάτα. Πάρε την barbecue με κοτόπουλο που είναι top. Το καλάθι μου είναι έτοιμο. Πόσο έχεις φτάσει? Λεφτά. Τα λέμε μετά. 52 και 10. 52 και 10, εγώ είμαι 42 και 20. Τι? 42 και 20. 4 πίτσες και ένα ζυμαρικό. Εντάξει, θα δούμε και το μέγεθος, γιατί το μέγεθος μετράει. Πάντα μετράει το μέγεθος. Πάντα μετράει το μέγεθος. Λοιπόν, 3, 2, 1, έφυγε. Σε 35 λεπτά. 35 λεπτά όλα αυτά, για να δούμε. Έχουμε ένα συν στη τιμή, παιδες, για να δούμε αν θα έρθουν κιόλας και πιο γρήγορα. Ωραία, άρα είμαστε στην ίδια ώρα, Ναι. Περιμένουμε. Πεινάς. Deliverás, όχι ρε. Στα επόμενα 15 δευτερόλεπτα θα προσπαθήσω να σε πείσω να κάνεις εγγραφή, καθώς σχεδόν το 85% των ατόμων που με παρακολουθούν δεν έχουν κάνει. Πάντα απλά κάτω το κόκκινο κουμπί, δεν είναι καθόλου κόπος και με βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης για συμπληρώματα, ρούχα και εξοπλισμό από Jim Beam, μην ξεχάσεις να χρησιμοποιήσεις εκπτωτικό κωδικό Theo5 για να με στηρίξεις. Αυτά, συνεχίζουμε το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, πριν λίγο μας ενημέρωσε η Domino's ότι θα έρθει σε 30 λεπτά, οπότε μας πάρα πολύ Σε 30 λεπτά, Ναι, για να. Η ώρα είναι 3 και 9. Άρα πάνω κάτω θα είμαστε στην ίδια ώρα. Έχει φτάσει πίτσα, πάμε να δούμε ποια πίτσα ήρθε πρώτη. Λες να το ανοίξω γυμνός. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Έχει έρθει πρώτη Ρώμα πίτσα. Ένα πόντο. Περιμένουμε ή δοκιμάζουμε? Περιμένουμε. Αλλά ένα πόντο στη Ρώμα. Ήρθε πιο γρήγορα. Λοιπόν, παιδιά, μόλις μας πήρανε τηλέφωνο από την Domino's και την έχουν στείλει σε λάθος κατάστημα. Τι είπανε? Ναι, και σε λάθος περιοχή, έτσι. Μπορεί και Αθήνα να τη στείλανε, δεν ξέρω. Εμείς έχουμε πει κέντρο, που είπαν, Κωνσταντινοπολιτικά. Έχουμε σκυλοπεινάσει. Άρα δεν δίνουμε τον ένα πόντο στη Ρώμα, οκ. Όχι. Δεκτό. Στην Domino's. Η Domino's είναι που το κάνει αυτό. Καλησπέρα, είστε κάτω? Ναι. Ωραία. Γεια σας. Τι να κάνουμε σήμερα? Σίγουρα θες να μάθεις εμένα. Δεν ξέρω. Πάμε να πάμε.
Και λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, έχουν έρθει και πάμε επιτέλους να δοκιμάσουμε γιατί πεθαίνω της πείνας. Ξεκινάμε πρώτη επιλογή. Μαργαρίτα. Εδώ, εμφάνιση. Εμφανισιακά νομίζω κερδίζει Ντόμινος. Ναι, εννοείται. Φαίνεται πιο όμορφη της Ντόμινος. Ξεκινάμε. Πάμε. Ένα κομμάτι. Μετά πρέπει να δοκιμάσει και εδώ, Ναι, εννοείται. Λοιπόν, Όχι κάτι τρελό, ναι. σαν βατζαπούλι, Έχει πετρώσει και λίγο. Γιατί έχει πετρώσει? Γιατί τους περιμέναμε μια ώρα. Πολύ ζύμη. Βάλω ένα 6,2 στα 10. 6,2. Ναι, ναι. Για κασέρι και ντομάτα τώρα πόσο μπορείς να βάλεις? Εγώ προσωπικά η ζύμη του είναι καλή, είναι πολύ. 7. 7. Τι να δει μου, εδώ πίτσα. Στεναχωρημίτα. Τώρα μάλιστα εδώ είσαι. Όντως. 7. 7. Ναι, ναι. Να μιλήσω. Πώς μπορείτε να κρίνετε τώρα αντικειμενικά? Η μία έχει παγώσει και η άλλη έχει έρθει φορές να Καλή να πω. Εντάξει, σαν Καλή να πω. Η Ντόμινο φαίνεται από μακριά ότι είναι πολύ καλύτερη. Και από το ψωμάκι και από το μέγεθος φαίνεται ποιοτικά καλύτερη. Σαν γεύση δεν μπορώ να καταλάβω, αλλά φαίνεται καλύτερη. Στο μόνο που το δίνω παραπάνω γευστικά, έτσι, για να Ναι, λέμε ναι. και την αλήθεια, το κασέρι που έχει εδώ πιο γευστικό. Πιο ωραίο, ναι. Πιο γευστικό. Εγώ βάζω εδώ άντε 6,5. 6,5. Αυτή λίγο καλύτερη επιλογή. Όσον αφορά τη μαργαρίτα, Ναι, ναι. Πάμε επόμενη. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα έχουμε Ντόμινος, εσύ Ρώμα. Ρώμα Special! Ωραία. Special! Δες το κρεμμυδάκι πως έχει αρπάξει από πάνω. Εδώ Εδώ. το έχουν αρπάξει. Δεν υπάρχει. Εμφανισιακά νομίζω. Κερδίζει Ντόμινος. Ναι, ναι. Εντάξει. Μπράβο. Εδώ πάλι στεναχωρημένοι είναι. Δεν πειράζει. Anyway, η Special είναι η πιο κλασική επιλογή, πιστεύω, όλη τη Ελλάδα. Ναι. Cheers, μωρό μου. Μην το Μωρό μου. βλέπεις ανταγωνιστικά. Μωρό μου. Πρέπει να το βλέπεις συναγωνιστικά. Έλα. Συναγωνιστικά. Άντε, ια! Ουρε. Δώσε! Σ' άρεσε, Κάτι δεν έχω ξεκινήσει ακόμα. Άρχισε κι αυτός τώρα. Τον κόλλησα. Πάντως κάτι παρατήρησα. Τα έχουμε βάλει σαν ιταλική σημαία είναι. Τι ήταν κύριε, Γαλλία είναι. Γαλλία. Θα το κόψω. Σαν Ιταλική. Να φας εδώ. Εδώ Πόσο τρώω. ωραίο είναι. 7. Μπράβο. Τον μπούκωσες, Εγώ ακόμα μασάω. Σαν μέγεθος πάνω κάτω ίδια είναι, αλλά. Θα ήθελες να είναι ίδια. Δεν είναι ίδια. Θα ήθελες. Έχει Η δικιά μου είναι λίγο μεγαλύτερη. Δες που το πάει, πού πάει τη συζήτηση. Μικρός είναι τα μεγάλα. Είναι στα πρώτα του πατήματα. Ορίστε. Ωραία, Ντόμινος. Δες εδώ ρε ποιότητα. Δες εδώ λεπτομέρεια. Με νοιάζει, δεν σου μιλάω. Δες εδώ λεπτομέρεια, δες εδώ λεπτομέρεια, δες. Το κρεμμύδι. Εδώ είσαι, εδώ είσαι. Δες, τσεκαρέ. Εντάξει, δεν είναι κακή. Αυτή θα τη βάλω ένα 8 στα 10. Αυτή θα τη βάλω ένα 6,8 στα 10. Ποια, αυτή. Καλώς. Από μένα είναι ένα solid 8. Solid 8, έτσι. Μην πω πιο πολύ, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Για special. Λοιπόν, Τώρα πάμε. επόμενη πεπερώνι. Όπως είπαμε. Pepperoni. Τρίτη επιλογή, πεπερώνι. Πεπερώνι. Πάμε εμφάνιση. Αυτό είναι πιο όμορφο. Ναι, είναι πιο ωραίο. Πιο όμορφο αυτό. Πιο όμορφο είναι. Αυτό σε καμένο είναι. Δες εδώ, λες και έχουν κάνει edit στη πίτσα. Ρε μην τη βάζεις μπροστά ρε. Εδώ, αυτό βλέπετε. Βλέπετε αυτό, βλέπετε. Και δες κάθεται ευθεία αλφάδι. Δεν λυγίζει. Κάτσε να του βάλουμε αλφάδι. Μια ευθεία βάλτο. Εντάξει, το έχουν πετύχει, μια χαρά. Ξεκινάμε. Πόσο σαλάμι είχε το δικό σου? 3. 3. Εγώ ξεκινήσα αυτός ακόμα δείχνει. Πολύ ωραία γεύση. Όχι. Κάτι κρούκ ακούγεται. Να είχαμε μάικ εδώ θα ακουγόταν. Ναι, το τσαγόνι με έκανε. Βιάζεσαι, Τόσο βάζεις. Δεν είναι στις γεύσεις μου, αλλά σαν πίτσα είναι καλή. Σαν πίτσα είναι καλή. 8. Εμένα μέχρι στιγμής νομίζω μου αρέσει περισσότερο από όλες. Από τη Ρώμα πίτσα. Οπότε θα τη βάλω ένα 6,9. 6,9. Μη σου αρέσει τόσο πολύ. Και αυτή είναι αλφάδι όμως. Δεν μπορείς να πεις. Το χέρι σου δεν είναι αλφάδι. Το χέρι μου. Πολύ γευστική, τώρα τι? Θα δοκιμάσεις τώρα και θα καταλάβω. Τώρα τι να λέμε, γευστική. Ναι, εντάξει. Καμία σχέση. Ναι. Κρίμα. Όντως εκεί είναι κατά πολύ. Εδώ είναι σαν να έχουν βάλει μια μαργαρίτα και βρήκαν λίγο σαλάμι και άντε να το ρίξουμε. Εδώ το νιώθεις και spicy. Το νιώθεις, Ναι, το νιώθω καλά. Αν το νιώθεις, εντάξει. Ναι, τότε εκεί. Γιατί θα έχουμε και happy end. Εδώ, επειδή έτυχε να δοκιμάσω αυτήν πρώτα, 7. Άντε να μην. 7 εδώ. Αυτή είναι κατά πολύ καλύτερη. Γευστικά. 8,2. Wow!
Είναι σαν να έχεις πάρει άριστα για κάποιον άνθρωπο. Λοιπόν, τελευταία επιλογή. Έτοιμος Μεσία. Και πιστεύω κατά την άποψή μου η πιο ωραία επιλογή. BBQ εκεί, Texas. Τότε έχει κοτόπουλο. Ναι, έχει κοτόπουλο. Bacon, barbecue sauce. Εδώ είχαμε ένα μικρό ατύχημα. Μην τη βλέπετε έτσι, ήταν κανονική 8 κομμάτια. Απλά ο κάμεραμαν ενθουσιάστηκε, λέει BBQ. Στον αέρα και σώσαμε αυτές τις 5. Οι άλλες 3 τις αποχαιρετήσαμε. Λοιπόν, cheers! Προσοχή. Κλείσε, οδηγάω. Μπρο, αυτή είναι. Σ' άρεσε αυτή μωρό μου? Τόπα. Αυτή είναι. Τι είναι? Τη μασάζ καταπίνεις κατευθείαν. Πιο ωραία είναι αυτή. Και αυτή πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Έφυγε να βάλω. Λοιπόν, εδώ έχουμε την καλύτερη πίτσα, κυρίες και κύριοι, με κομμάτια κοτόπουλο. Πάρε λίγο αυτά, γιατί μας λείπουν κομμάτια. Λοιπόν. Μπρο, δεν μπορώ να φάω. Άσε τώρα θα τον μπουκώσεις χλό. Λοιπόν. 8,4. 8,4, δες εδώ ρε μπρο. Δες εδώ, δες. Και πρωτεϊνικό, πρωτεϊνικό. Άσε την πρωτεΐνη εδώ. Έχει ειδονή. Εδώ πρέπει να κάνεις και το εφέ με τα μάτια. Δεν υπάρχει καλύτερο happy ending σε δοκιμή πίτσας. Μετά τα άλλα είναι άλλα πρατά. Εδώ έχουμε πίτσα. Απλά βάλ' το μέσα στο στόμα σου ρε. Όποιος γουστάρει BBQ sauce να τη τσεκάρει. Νομίζω είναι χειρότερη μέχρι τώρα αυτή. Θες καλή. Εγώ βάζω ένα 9,5. 9,5. 9. Να μην μαλώσω. 9, γιατί τον στεναχώρησε. Εγώ εδώ θα βάλω ένα 5,3 στα 10. 5,3. Περνά στη τάξη. Επειδή δεν βαθμολόγησα σε αυτό, θα συμφωνήσω με τον Θεοχάρη, γιατί κάτσαμε το αναλύσαμε τώρα off camera. Το είναι 5,3. Τώρα να εξηγήσουμε το 0,3. Στη ζωή μου πρώτη φορά τρώω ντόμινος. Πρώτη φορά. Σήμερα ναι, πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν έχω ξαναφάει. Έχω φάει όλες τις άλλες πίτσες. Αυτή είναι η πρώτη φορά που τρώω. Μέχρι στιγμής ποια είναι η αγαπημένη που έχεις δοκιμάσει? Γενικά θα πω μια που μου αρέσει πάρα πολύ. Πέτσο λέγεται. Και ένα από τις αγαπημένες μου. Ή αγαπημένη μου βασικά. Στα 5.000 like πάμε και δοκιμάζουμε πέτσο. Πέσο. Οκ. Πάμε. Βαρέστε. Τι έχουμε εδώ? Ωραία, τι είναι αυτό? Τουλάχιστον είναι και τα δύο ζεστά, Πάστα με τυρί. Σε εδώ τι έχεις? Εγώ εδώ έβαλα μια καρμπονάρα από ό,τι θυμάμαι. Φιλαράκι με έχεις πυρουνί. Εδώ έχουμε κεφαλοτήρι, τι είναι αυτό? Συνήθως βάζουνε παρμεζάνα. Σιγά. Δες το. Satisfaction. Καιρός να τσιμπήσουμε ένα μακαρόνι. Πολύ δατά. Ναι, σκέψου μετά από πίτσα να τρως τέτοιο. Πολύ βάρη, πολύ βάρη. Καπάκι μαζί μας. Και μακαρόνια κανονικά έχει εδώ, ρε μπρο. Πάλι το μπέικον. Γέρουνε ή... Βλέπω ζορίζεσαι λίγο. Ζορίζουν. Παίρνω το γερανό, ρε! Μια τίμια μπουκιά. Μπρο, αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Είναι πάστα, έχει μέσα διάφορα τυριά. Δεν ξέρω. Δεν μ' άρεσε. Τι έχεις να πεις? Έχω να πω ότι. Το δοκιμάσαι και θα. Δοκίμασε μια, ναι. Εδώ κάνεις και προπόνηση μέχρι να το βγάλει. Η πένα έχει χλωμιάσει. Πολύ βαρύ και αυτό. Σ' άρεσε αυτό? Ενώ έχουν τόσο τυρί, δεν είναι λίγο άνοστα. Απαντήστε μας στα σχόλια. Όταν έχει πολύ τυρί. Υποτίθεται έχει την αλμύρα του τυριού, τη γεύση του τυριού, τα αρώματα του τυριού. Πόσο καλά τα λέει. Πες μας τώρα. Πες μας πόσες μέρες δεν θα φας υδατάνθρακα. Τώρα για τις επόμενες 5 μέρες, 3 ώρες αερόβιο τη μέρα και δεν είναι υδατάνθρακα. Εγώ συνεχίζω, τρώω, μια χαρά. Εγώ αυτό πιο ωραίο είναι. Σ' άρεσε. Ευτυχώς βρήκαμε το τέρι μας. Καλώς ζορίζει αυτό. Κοίταξε, επειδή εγώ είμαι αυστηρός κριτής ό,τι αφορά πάστα. Καλύτερο από αυτό, σίγουρα. Καλύτερο. Ναι, καλύτερο. Πιο ποιοτικό φαίνεται, απλά πάλι είναι κάτι. Άντε λίγο κασέρι, λίγο κρέμα γάλακτος και πένα, οκ. Ναι. Nothing special. Για ζυμαρικό ένα 6. Εγώ φίλε το βάζω 5. 5 σε αυτό. Χειρότερο και από την barbecue pizza. Σούπερ. Ναι. Κάτσε να φάω μια πυρουνιά για αυτό που είπες. Ενώ αυτό το βάλω ένα. Έστω εδώ το βάλω ένα 6 ρε φίλε. Είναι large φέτος ο 6 στα 10. Λοιπόν, σε αυτό δεν μ' άρεσε γιατί δεν μου θυμίζει καθόλου καρμπονάρα. Καθόλου. Και στάνταρ έχει μέσα κρέμα γάλακτος, 5, 4,5-5, εδώ 6. Όντως δεν θυμίζει καθόλου καρμπονάρα. Δεν θυμίζει. Έχει κρέμα γάλακτος. Τι μένει? Αυτά μένει! Δεν έχει άλλο! Οπότε ποιος κερδίζει στο τέλος? Στο τέλος κερδίζει η αγάπη. Κερδίζει αγάπη. Πολύ ωραίο μήνυμα. Εδώ δεν μιλάμε για αγάπη και μιλάμε για φαγητό. Θα συγκρίνουμε τα φαγητά. Τελική. Περιμένουμε να βγάλουμε και τα γυαλιά. Τα γυαλιά της απόλαυσης. Μην τρως, ρε. Μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι. Αντιντόμινος εκεί να μην μας περισσέψει ένας ντόμινος. Θα μας φύγει ντόμινος. Πάρτε από εκεί. Θα κρατήσουμε και ένα κομμάτι για να το φάμε. Θα συμφωνήσουμε ότι αυτή είναι η καλύτερη επιλογή από όσες δοκιμάσαμε. Είναι η barbecue κοτόπουλο. Θεϊκή επιλογή. Χειρότερη πίτσα. Χειρότερη ήταν εδώ. Αυτή που έριξε ο Ντίμα, η χειρότερη ήτανε. Από την πλευρά των
το Roma Pizza. Είναι η Texas. Είναι η Texas. Γευστικά εντάξει με αυτήν δεν συγκρίνεται. Κατά μέσο όρο μεγαλύτερες βαθμολογίες πήραν τις Domino's. Ναι, εννοείται. Ναι. Εντάξει, δίνουν λίγο παραπάνω προσοχή στην πρώτη ύλη και αυτό φαίνεται. Και τα ζυμαρικά δεν είναι και κάτι που. Ναι, πολύ απλά. Πολύ απλά. Αν ήταν κάνεις μακαρόνια στο σπίτι σου, είναι. Πολύ απλά. Οπότε. Αυτά. Οπότε κερδίζει Domino's. Άλλο θα με ταΐσεις. Ποια σε ταΐσω. Τα φιλιά μας, let's go! Like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.